Γεια σας, καλώς ήρθατε στο συνταγές365.gr. Σήμερα θα φτιάξουμε πατατάκια στρογγυλά με τσιπούρες στο φούρνο. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 3 τσιπούρες αρκετά μεγάλες, καθαρισμένες έτοιμες, 8 με 9 πατάτες, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, ελαιόλαδο και 1 λεμόνι. Ξεκινάμε λοιπόν να φτιάχνουμε τη συνταγή μας. Αρχικά παίρνουμε τις πατάτες και τις καθαρίζουμε από τη φλούδα τους. Στη συνέχεια, όταν έχουμε τελειώσει και τις έχουμε καθαρίσει όλες, τις πλένουμε πάρα πολύ καλά και τις τοποθετούμε σε ένα στραγγιστό. Έχουμε πάρει ένα ταψί αρκετά μεγάλο, παίρνουμε τις πατάτες και τις βάζουμε μέσα και τις κόβουμε σε ροδέλες ψηλές. Αφού τις κόψουμε όλες μαζί τις πατάτες σε ψηλές ροδέλες, στρώνουμε όμορφα μέσα στο ταψί, προσθέτουμε λίγο ρίγανη, πασπαλίζουμε μάλλον με λίγο ρίγανη, το αλάτι και στρώνουμε, ανακατεύουμε με τα χέρια μας και στρώνουμε πάρα πολύ καλά να είναι ομοιόμορφα. Συνεχίζουμε με τις τσιπούρες. Έχουμε ζητήσει και μας τις έχουν καθαρίσει και εμείς απλώς τις πλένουμε πάρα πολύ καλά, τις σαλατίζουμε και μέσα και γύρω απ' έξω, ακουμπώντας τις πάνω στο ταψί με τις πατάτες. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και like στο βίντεο. Επίσης, πατώντας την καμπάνα, θα λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο. Σας ευχαριστούμε. Αφού τις σαλατίσουμε και είναι έτοιμες και τα εντόστια της μέσα, προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Ρίχνουμε στις τσιπούρες χωριστά στην καθεμία και γύρω για τις πατάτες. Έχουμε πλύνει το λεμόνι μας πάρα πολύ καλά, το κόβουμε ροδέλες και τοποθετούμε τις ροδέλες απάνω στις τσιπούρες μας. Προσθέτουμε και ένα ποτήρι νερό για να μπορέσουν να ψηθούν σωστά και το φαγητό μας είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Έχουμε προθερμάνει τον φούρνο μας στις αντιστάσεις πάνω κάτω και στους 220 με 250 βαθμούς. Βάζουμε μέσα το ταψί μας και ψήνουμε για περίπου 1 ώρα. Όταν περάσει ο χρόνος που προείπαμε, εδώ θέλω να σημειώσω ότι τις τσιπούρες δεν τις γυρνάμε, γιατί υπάρχει περίπτωση να λιώσουν. Γι' αυτό τις αφήνουμε να βράσουν, να ψηθούν μάλλον, ως έχουν. Όταν περάσει ο χρόνος και είναι έτοιμο το φαγητό μας, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο στυμμένο λεμονάκι από πάνω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, μία κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε.